Λοιπόν, άκου τώρα που θα φτάσουμε. Μιας που είναι και κοντά, νομίζω φτάσαμε. Λοιπόν, θα είσαι φρόνιμη, ωραία. Γεια σας, κύριε. Θυμόσαστε? Ναι, τότε που είχα έρθει για το στρατό, ναι. Λοιπόν, θα είσαι μια χαρά, γιατί εκεί πέρα είναι πολύ αυστηρή, ωραία. Είναι full αυστηρή και θέλω να είσαι λίγο ήσυχη. Ωραία, να το σημείο που θα κάνουμε την εκπαίδευση κιόλας. Να πεις. Να, όλο αυτό εδώ θα είναι το στάδιο που θα κάνουμε την εκπαίδευση μας. Πιο πολύ για σένα, συγγνώμη. Γατουλάκι πάτησα. Γατουλάκι. Τι γατουλάκι που είσαι εσύ? Του στρατού. Ναι, δικό μας. Μπράβο. Ο αφέντης να φανταστώ. Ο ίδιος ο αφέντης. Ο αρχηγός σας. Βεβαίως, του στρατού. Έλα. Σηκώνει το κολαράκο σου. Σου αρέσει? Γικουλάκι. Όπα, συγγνώμη. Πάλι τον βάρεσα. Παθαίνω και βάρω τα γατάκια. Έλα. Αρχηγέ. Λοιπόν, θέλω να είσαι full φρόνιμη. Να είσαι και καλή, ωραία. Πάμε πάνω να δούμε τι θα μας βάλει για πρώτο στάδιο. Αυτός με ακολουθάει ο γατόλης. Οπα. Τα βλέπεις όλα αυτά τα τάγκ. Αυτά είχαν πολεμήσει στον πρώτο παγκόσμιο πόλεμο. Φίλε. Τι έγινε? Τι έγινε? Όχι. Θα με πετύχει. Μια σκούπα. Θα πολεμήσω με τη σκούπα. Πώς πέρασε έτσι? Πάρ' Άρε βλάκα. Πόνεσαι. Βλάκα. Πάρ' το. Όχι. Νόμιζες ότι... Αχ, χαμώσε. Δεν πάνε καλά. Όχι, η αδερφή μου. Άντε, γιατί είσαι τόσο χαλαρός? Έχουμε πόλεμο. Είναι πολύ δύσκολα. Όχι, συλλαμβάνομαι. Όχι. Βλάκα. Σε και βαρύς. Από πού μιλάει? Από πού μιλάει? Πού μιλάει? Πού μιλάει αυτός? Το πόδι μου. Μόλις πέρασε στο πρώτο Πού στάδιο. μιλάτε? Αυτό ήταν το πρώτο στάδιο? Ναι. Αλλά η αδερφή μου. Η αδερφή μου. Πώς τολμάτε να παίζουμε τόσο σκληρό πόλεμο και εσύ να σκοτώσετε την αδερφή μου? Νομίζετε δεν σας έχω? Σας άξιζε. Πλέον... σκυλάκι. Τι καλό σκυλάκι που είσαι εσύ. Είσαι καλός. Εσύ. Φέντης είσαι. Σκυλάκο. Το σκυλάκι. Κουτσι. Λοιπόν, πρέπει να σ' αφήσω εσένα. Πέρασες το πρώτο στάδιο. Τώρα ποιος μιλάει?
Γιατί είμαι μόνος μου όμως τώρα. Η αδερφή μου. Εσύ γιατί με σημαδεύεις? Μην τολμήσεις και ρίξεις. Διάνος ο κρατούμενος. Έτσι, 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 έτσι. Πεντήφρενος, ο κρατούμενος. Πεντήφτερνισμα, ο κρατούμενος. Δώστε μου ένα λεπτό, δώστε μου, δώστε μου. Ο κρατούμενος. Ο κρατούμενος. Ριάνος ο κρατούμενος. Ένα σκυλάκι. Παρατημένος. Δεν μπορεί να κουνηθεί το καημένο. Έλα μωρέ. Έλα, για σηκώ πάνω. Για σηκώ. Σηκώ. Σηκώ, μπορείς. Μπορείς. Παλεύει το καημένο ρε εσύ. Τώρα, sorry που διακόπτω κιόλας. Αλλά είναι δυνατόν να τα αφήνετε τόσο γλυκά σκυλάκια στη μέση του δρόμου να τα παρατάτε? Κοιτά εδώ το καημένο. Τι να έχει τραβήξει αυτή το καλό. Μωρέ. Αυτό μην το κάνετε εσείς ποτέ. Σηκώθηκε. Δεν με θέλει από ό,τι φαίνεται. Γεια σκυλάκι. Λοιπόν, πάμε τώρα. Μπαίνουμε στο mood και αρχινάμε την ταινία. Όχι! Σε καλά! Πάει, πέθανε κι αυτός. Ήταν το μόνο άτομο που μπορούσε να με βοηθήσει. Και δυστυχώς δεν θα τελειώσει αυτός. Οι καουμπόιδες έτσι είναι. Μάγκα, περίμενε!
πάρεις τίποτα ακόμη. Έχουμε πολλά σχέδια να σχεδιάσουμε ακόμη. Λοιπόν, πάμε μαζί εδώ. Όχι. Πάει κι αυτός. Αυτό ήταν το μόνο άτομο που μπορούσε να με βοηθήσει. Αυτό ήτανε. Τι έπαθα ρε φίλε μου, τι έπαθα. Όχι! Πώς κατέληξα εδώ πέρα. Εδώ δεν με βλέπεις. Φωλίδα ρε. Ευτυχώς που πρόλαβα και ξέφυγα. Αλλά τώρα που είμαι. Πίσω είναι το αμάξι, ο άλλος φεύγει. Αλλά εγώ που είμαι. Εγώ που είμαι. Πρέπει να βιαστώ. Τι είναι εδώ. Πού είμαι. Λογικά σε κάποιον κήπο παγιδεύτηκα. Παγίδα, έκλεισε και η πόρτα. Από το τίποτα άλλο, καλύτερα να φτιάξω μια βάση για να μείνω, μη με σημάδευεις. Έπεσε το ρεύμα. Α! Ευτυχώς, φόραγα κράνος. Με βοήθησες. Αλλά όχι και τόσο. Έλα boss, πού πάμε τώρα. Πού πάμε. Δεν ακούω καλά. Κλείστο αυτό το... Πού είμαι. Όλο αυτό ήταν όνειρο.